Ρε κοτόπουλα. Λυκάκι είσαστε. Με 3 γύρους να πέφτει κάτω. 6 τότε. 5. 5. 5 γύρους. Δίνετε το go μόλις δώσω εγώ το σήμα. Μόλις κατέβει η έπαξη σημαίας, κατεβάζετε τα παντελόνια, βάζετε, συλλαμβάνει το λευγέ, βάζετε την πρώτη, πατάτε το πετάλι της βενζίνας, τέρμα και ξεκινάτε. Κάνεις. Φυσικά αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα, αν το κουβεντιάζω κάτι. Και με το που δώσω εγώ το λήξη του θέματος, λύγεται. Λήξη πώς θα είναι, κάτω σημαία. Θα χτυπιέμαι πάνω κάτω αφού. Δηλαδή θα τερματίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε. Ναι. Από εδώ διαλέγετε και από τις δύο πλευρές θέλει να ξεκινήσει ο πρώτος. Δεν διαλέγουμε εμείς. Όχι, δεν μας βάλεις. Φέρτε μου ένα κέρμα. Έλα. Φέρτε μου ένα κέρμα. Μια λίρα. Μην το ρίξεις στον αέρα, πες σε ποιο χέρι είναι. Κοσάρικο είναι. Τι είναι αυτό. Δεν βλέπουμε. Μπορώ να ξεκινάω από μέσα. Πράγματα ξεκινάω πάλι από μέσα. Κορώνα δεν έχει. Έχει καραβάκι. Όχι ρε, κρύφτο. Και πες σε ποιο χέρι είναι. Καραβάκι. Δεν φταίει ο Σάκης, εσύ που είπες ότι είσαι από την Αλβανία. Λοιπόν, όποιος το βρει έχει την επιλογή. Έτσι, μπράβο, κρύφτο. Είσαι αμέτωχος εσύ. Για να δω. Δεν το βλέπω. Την ομάδα στο βοηθήσει. Στο Σόβρατο. Μπορείς να πεις κύριε. Όχι, αφήνω σε σένα γιατί. Περίμενε, θα κάνω κάτι άλλο. Θα ρίξω το κλειό που θα διαλέξει πρώτος. Σωστά, την πρώτη φορά είναι ποιος θα διαλέξει. Πάμε. Διαλέγει ο κύριος. Αυτό. Εσύ αυτό. Το θα πάρω. Μήπως είσαι αυτό. Τι να σου πω, σου κάνω. Πώς θα σου δώσει. Σου κάνω. Πες μου πώς θα σου δώσει να. Το Λινάρdo θα το πάρω. Μας έκανε να μείνω. Και. Λοιπόν, από πού διαλέγεις να ξεκινήσεις. Από μέσα όχι γιατί μόλις γύρισες από μέσα. Από μέσα όχι, φτάνει. Τα έχεις φάει όλα. Μια μελέτα έτσι, μου λέει τι να το Δεξιά. από δεξιά. Όπως κοιτάμε αριστερά ή δεξιά. Την έξω. Δηλαδή, στο έτσι θες τη δεξιά και Μπράβο. στο έτσι τη δεξιά. Πώς το Όχι. θες. Εγώ μπορώ να πάρω τη μέση. Εσύ αγόρι μου να ξεκινήσεις πάντα από έτσι ξεκινάς. Και τσουκλίδι. Τσουκλίδι. Δεν το χάσεις αυτό, μαλάκα. Δεν το χάσεις, αυτά είναι Τους όρους. τους όρους. Ξεκινάτε με το go. Όποιος δει κίτρινη σημαία. Go, συγγνώμη. Κάνεις 3, 2, 1. ναι. Κάτω. Ναι, Με το πέσιμο. Warm up θα κάνουμε. έχουν warm-up, ναι, Θα οπωσδήποτε. κάνουμε warm up. Οπωσδήποτε, δεν έχει. Χώρος warm-up δεν έχει. Κάνουμε το map του warm και με το που φτάνετε εκεί πέρα, σας δίνω εγώ 1, 2, 3, από το 5. Είσαστε έτοιμοι και τα σχετικά. Από 5 εγώ κάνω 5, 4, 3, όχι συγγνώμη, 5, όχι συγγνώμη. Το κάνω κάπως έτσι και Κατεβάζει σημαία ξερά και κατεβάζω σημαία. Δηλαδή με το που κρίσει το χέρι, δεν φεύγετε. Μόλις κατεβάζω σημαία Έχει φεύγετε. βρυγόνι. Κάνε το μπερδέψεις. Θα κατεβάσω παντελόνια. Παιδιά, άντε. Τσιγάρο μπορούμε να κάνουμε μέσα. Όχι, τραπέζες, τσιγάρα και φαγητά απαγορεύονται. Κινητά. Please between the train and the platform. Κινητό, μηνύματα κλειστά. Χαρτογράφηση του κινητήρα θα στραγγιστούν τα καπό για μετά. Εξωτερική βοήθεια θα έχουμε. Όχι, δεν έχει τέτοια. Παράβολα ενστάσεις, park fermé. Όχι, backfire με κανονικά παράβολα. Ενστάσεις. Το παράβολες ζέστασες πόσο θα είναι. Πώς θα είναι 500 ευρώ, πώς θα είναι νομίζεις. Πεντακοσάρικο. Ναι, αλλά Όπου πας και γυρνάς 500 λέει. εγώ θα είμαι ενώ. Για προβατή. Την Αγγελά θα κάνει, θα κάνω να τη σημαδέψω. Και το έπαλο δεν ξέρετε ποιο είναι. Μια νύχτα μαζί σου. Πάντα. Έχασα. Ούτε καν να το σκεφτεί ρε μαλάκα. Ούτε καν. Αυτό είναι ταλαιπωρία. Δεν μπαίνω ανάμεσα σε ζευγάρια. Δηλαδή εντάξει, δηλαδή δεν πρόλαβες να το πεις. Όχι. Ούτε καν το σκέφτομαι. Κατευθείαν. Ξέρω. Όχι. Λοιπόν, πας στο τσιγάρο, ετοιμαστείτε, πέστε μέσα. Πάω να διακόψω τον άνθρωπο. Άσο. Άσο ρε, έχουμε κάτσε να έρθει η υπόλοιπη ρε. Περιμένετε ρε. Ποιοι υπόλοιποι ρε μαλάκα. Έρχονται μας οι έχεις πωλήσει το ρε. πράγμα, 11 η ώρα. Έρχεται καμπανιάρι. Έχεις βάλει τον άλλο να διαλύσει αυτοκίνητο στον δρόμο. Φεύγανε ζάντες, πιστόνια από πίσω, τα μάζευα εγώ. Κατέβαινε ο κάμπελας, λέει, τριστιπιτέρι, φέρ' το εδώ.